Θημιόλας ή ατζέντης όσον αναφορά ιστοσελίδες. Θημιόλα. Θα το πάμε πάλι. Θημιόλας ή ατζέντης όσον αναφορά ιστοσελίδες. Θημιόλα για ψυχαγωγία και τρέλα, ατζέντης για sites. Εντάξει, συνεργάτες είμαστε, ξέρω ποιον επιλέγω, το παιδί είναι γάματα. Ό,τι θέλετε είσαι εμένα είσαι αυτόν. Κάνει δηλαδή καλά site. Top, για να μπαίνει ο Θημιόλας μπροστά. Άμα είναι κάνει ακριβά. καμία μαλακία θα το φάει το πρόσημο, το λέω να το βλέπει. Κύριος συνεπής. Είναι ακριβά τα site που έχει. Καθόλου, full. Πόσο περίπου Full δηλαδή. value for money. Ξεκινάει από 3,50 αλλά ανάλογα και το πρώτο που να φτάσει και 3 χιλιάρικα ρε φίλε. Εμένα Άρα- μπορείς να δεις πόσες τρέλες γιατί είμαι ο Θημιόλας και τα γάμα όλα. Ο Τζέντης είναι πιο τέτοιο. Άρα follow Θημιόλας ατζέντης για Όχι, ιστοσελίδες. ούτε καν follow. Στα αρχή δεν έχουμε ανάγκη από follow. Άμα δες ιστοσελίδα, στείλε μήνυμα και το φτιάχνουμε. Άρα στέλνουν όσοι θέλουν ιστοσελίδα, επιχειρήσεις, ιδιώτες, ό,τι θέλουν. Να είναι Στέλνουν GG σε Θημιόλα και το κανονίζω εγώ. σε Θημιόλα ή ατζέντη. Ατζέντη Θημιόλα. Είμαστε Για τους δύο. είμαστε ένα. Είσαι ο Ο ατζέντης. Ατζέντης είμαι, αλλά είμαι προφήτης και είμαι ταυτόχρονα και ο Θημιόλας. Αλλά είμαι προφήτης, πουτανές. Προφήτης Θημιόλας. Δεν κάνει, αλάντας, είμαι σε δύο μέρη παντού, τα κάνω όλα, πολυμηχάνημα. Γκρπάου!